αυτός, παρά μόνο χάρη σε ένα έβριμα, κατά τη γνώμη μου, που είναι στους 3 στίχους. Και αυτό το έβριμα εγώ το καλό έμπνευσε, που δεν βρέθηκε γιατί το έψαξα, αλλά ήρθε. Δεν το έψαξα. Έψαξα όλο το άλλο ποίημα πώς να γίνει, αλλά αυτό όχι. Για να ακούσουμε λοιπόν. Το πρωί, εκτάκτως σύννεφα του Αυγούστου μερικά, πέρα στο βάθος του ορίζοντα που τρέμει, σαν να τον διατρέχουν ρίγη μολυβιά. Και το βράδυ, ψύχρεμη η λιτανία Πανσελίνου, μες στα στενά και αδιέξοδα σοκάκια μιας κάρτας σου που έλαβα, κουράστηκα, λυπάμαι, χαιρετώ, με courier εντός της σήμερον επίδοση. Τι βιαστικός, λες και χωρίς Πανσέλινο αύριο δεν θα βλέπες να εκλείψω. Είναι εξαιρετικό. Θα συμφωνήσω. Και κάθεστε να γράψετε. Μπορείτε να μας βάλετε έτσι λίγο στο εργαστήρι σας, της γραφής. Ναι. Λέτε τώρα και εκεί πρέπει να καθίσεις κάτω μπροστά στον υπολογιστή, παρακαλώ. Σε υπολογιστή γράφει, κυρία Δημουλά. Ναι, έτσι. ναι. Έχουμε εξυγχρονιστεί. Ναι, αυτό λίγο. Ήταν ένα έσχος που έγινε. Όχι έσχος, ένα επίτευγμα Ένα έσχος, θα έλεγα αυτό και που μπράβο έγινε, σας. ναι. Έτσι. Αλλά κάθεστε με σύστημα, περπατάτε, σκέφτεστε, έρχεται. Πώς έρχονται? Κάθομαι πάρα πολύ. Τώρα θα περάσουν 2 χρόνια για να ξανακαθίσω, ενδεχομένως. Δηλαδή Αν ξανακαθίσω, γεμίζετε μέσα σας. Ναι, πρέπει κάτι να γίνει. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Κρατάτε σημειώσεις. Πρέπει να πετύχω κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον για να το σημειώσω. Αλλά δεν μου συμβαίνει. Στο μυαλό σας δηλαδή όλα, έτσι. Καρφώνονται εκεί. Ναι, δεν κατεβαίνει ένα πράγμα τώρα που να έρθει και να πω να το προλάβω αυτό. Το μόνο που βρήκα τώρα τελευταία, έτσι και είναι πολύ διασκεδαστικό, για να σας δείξω την ένδυα, αλλά και το τι ψάχνω. Γιατί αυτό το βρήκα ψάχνοντας. Τι ψάχνω έναν βαθουλό άνθρωπο για τη σούπα μου. Βαθουλό άνθρωπο για τη σούπα σας. Αυτό ήταν η ποιητική μου παραγωγή των τελευταίων μηνών, ήταν αυτή. Έναν βαθουλό άνθρωπο για τη σούπα. Θέλετε ένα άλοθη πάντα, χρειάζεται. Όλοι πρέπει να έχουμε. Ναι. Για τη δημιουργία. Ναι, βέβαια. Τώρα δεν ξέρω αν σε αυτό το βαθουλό άνθρωπο θα έβαζα τελικά τη σούπα μου. Δεν ξέρω. Το βέβαιο είναι, και θα το επαναλάβω, ότι δεν γράφουν καλά ποίηματα οι ποιητές εάν δεν πούνε ψέματα στην ποίησή τους. Ψέματα. Δηλαδή, εγώ μπορώ να γράψω ένα ποίημα που το μισό να γράφτηκε τώρα με αφορμή κάποιο τωρινό θέμα και ξαφνικά να φωτιστώ ότι υπάρχει ένα κουρέλι υπόλοιπο κάπου που έχει γραφτεί για άλλο λόγο, ακόμα και για άλλο πρόσωπο, και να συμβεί και να ταιριάζει και να γίνει ένα ποίημα. Μέχρι που λέω και την βορύχω τον ποιητή. Και είναι. Ωραία αυτή η ανεντιμότης. Ναι. Πρέπει να είναι ομολογημένη. Ευτυχώς. Μικρή διακοπή για διαφημίσεις. Δεν σας χορταίνουμε. Και σε λίγο